Today we are going to listen and practice our listening skills with the story of the 300 Spartans. Πάμε! Το 480 π.Χ. ο βασιλιάς των Περσών, ο Ξέρξης, ήρθε στην Ελλάδα με έναν τεράστιο στρατό. Ήθελε να κατακτήσει όλες τις ελληνικές πόλεις. Οι ελληνικές πόλεις κράτη συγκρότησαν μία συμμαχία και αποφάσισαν να σταματήσουν την προέλαση των Περσών στις Θερμοπύλες, ένα στενό πέρασμα που ήταν η πύλη για την Νότια Ελλάδα. Αρχηγός των Ελλήνων ήταν ο βασιλιάς της Σπάρτης, ο Λεωνίδας. Μαζί του είχε 300 επίλεκτους Σπαρτιάτες. Οι Σπαρτιάτες θεωρούνταν οι πιο πειθαρχημένοι και ικανοί οπλίτες του αρχαίου κόσμου, χάρη στην στρατιωτική εκπαίδευση που λάμβαναν από την παιδική τους ηλικία. Πριν ξεκινήσει η μεγάλη μάχη στο στενό, οι Σπαρτιάτες νίκησαν τους Πέρσες σε πολλές μικρότερες μάχες. Το μεγάλο τους πλεονέκτημα ήταν η Σπαρτιατική φάλαγγα. Ήταν ένας σχηματισμός όπου οι στρατιώτες στέκονταν πολύ κοντά ο ένας στον άλλον και ένωναν τις ασπίδες τους. Έτσι έφτιαχναν έναν αδιαπέραστο τοίχο από σίδερο. Επειδή ήταν πολύ πειθαρχημένοι και φορούσαν βαριές πανοπλίες, οι Πέρσες δεν μπορούσαν να σπάσουν αυτή τη γραμμή. Αυτές οι πρώτες νίκες έδειξαν στον Ξέρξη ότι οι Έλληνες δεν θα παραδίδονταν χωρίς αγώνα. Όταν ο Περσικός στρατός στρατοπέδευσε μπροστά από τις Θερμοπύλες, ο Ξέρξης περίμενε 4 ημέρες, πιστεύοντας ότι οι Έλληνες θα υποχωρούσαν λόγω του μικρού τους αριθμού. Την 5η ημέρα έστειλε κήρυκες ζητώντας από τον Λεωνίδα να παραδώσει τα όπλα του. Ο Σπαρτιάτης βασιλιάς όμως απάντησε με τη λακωνική φράση «Μολόν λαβέ», «Έλα να τα πάρεις». Η μάχη διήρκησε 3 μέρες. Τις πρώτες μέρες οι 300 Σπαρτιάτες και οι σύμμαχοί τους απέκρουσαν κάθε κύμα επιθέσεων. Τότε ο Ξέρξης έστειλε το καλύτερο σώμα του στρατού του, τους αθανάτους. Ήταν 10.000 επίλεκτοι στρατιώτες που ονομάζονταν έτσι γιατί μόλις ένας πέθαινε ή αρρώστενε, τη θέση του έπαιρνε αμέσως ένας άλλος, ώστε ο αριθμός τους να μένει πάντα ακριβώς 10.000. Παρά τη φήμη τους, οι Σπαρτιάτες κατάφεραν να νικήσουν και τους αθανάτους μέσα στο στενό, αποδεικνύοντας τη δύναμη της φάλαγγας. Η κατάσταση άλλαξε όμως όταν ο Εφιάλτης, ένας κάτοικος της περιοχής, αποκάλυψε στους Πέρσες την Ανώπαια Ατραπό, ένα μονοπάτι πάνω από το βουνό. Αυτό επέτρεψε στους Πέρσες να κυκλώσουν τους Έλληνες. Ο Λεωνίδας, αντιλαμβανόμενος ότι θα εγκλωβιστούν, επέτρεψε στους περισσότερους συμμάχους να αποχωρήσουν για να σωθούν. Ο Λεωνίδας, οι 300 Σπαρτιάτες και 700 Θεσποιείς επέλαξαν παρόλα αυτά να μείνουν και να πολεμήσουν μέχρι θανάτου. Σύμφωνα με τον ιστορικό Ηρόδοτο, η θυσία τους δεν ήταν μάταιη, καθώς καθυστέρησε τον Περσικό στρατό και έδωσε τον απαραίτητο χρόνο στον ελληνικό στόλο να οργανωθεί για την ναυμαχία της Σαλαμίνας. If you want the full transcript, vocabulary list and quiz for this specific text, you can join Weekly Greek Plus. The first week is free. I will leave the link in the description below. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.